Και να μας κάνετε και ένα χαιρετισμό, κυρία. Αλλά πρώτα να πάρετε τη τιμητική διάκριση. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που είμαι κοντά σας. Καλή χρονιά σε όλους, με υγεία και ευημερία. Θέλω να εκφράσω τις θερμότατες ευχαριστίες μου στην εφημερίδα Φωνή των Πειραιωτών και ιδιαίτερα τον κύριο Γιάννη Κανατσέλη για την τιμή που μου κάνουν με τη βράβευση αυτή. Θέλω να τονίσω ότι η τιμή αυτή δεν ανήκει μόνο σε μένα, αλλά ιδιαίτερα στον Πειραϊκό Σύνδεσμο, όπως και σε όλες τις καθηγήτριες και τους καθηγητές μου που μου μετέδωσαν με τον καλύτερο τρόπο τη μουσική παιδεία και συνέβαλαν στη διαμόρφωση της προσωπικότητάς μου. Τους τελευταίους 16 μήνες έχω τη μεγάλη τιμή να διευθύνω ένα από τα ιστορικότερα οδεία της Ελλάδας, το Οδείο Πειραιώς του Πειραϊκού Συνδέσμου. Το Οδείο Πειραιώς κλείνει φέτος τα 120 χρόνια αδιάλειπτης λειτουργίας, αλλά αξίζει να σημειωθεί ότι η δράση και η μουσική προσφορά του έχει ξεκινήσει πολύ νωρίτερα, παράλληλα με την ίδρυση του συνδέσμου, όπου και σχηματίστηκε η χοροδία του Οδείου Πειραιώς, προκειμένου να πλαισιώσει τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες της μεταγενέστερης Ελλάδας το 1896. Τα μεγαλύτερα ονόματα του μουσικού στερεώματος, συνθέτες ακαδημαϊκοί και σημαντικοί δάσκαλοι, έχουν διδάξει σε αυτό το οδείο, όπως είναι ο Μενέλαος Παλάτιος, ο Γιώργος Κλάβος, ο Γιώργος Νάζος, ο Φιλοκτήτης Οικονομίδης, ο Κωνσταντίνος Κιδονιάτος, ο Ανδρέας Καρμπόνε, ο Λευτέρης Παπασταύρου, η αείμνηστη Μέμα Ειρηναίου, η οποία ήταν αυτή που μου πρόσφερε τη θέση της καθηγήτριας ανώτερων θεωρητικών στο οδείο και πολλοί άλλοι. Όπως είναι φυσικό, το βάρος της ευθύνης για μένα είναι τεράστιο και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο κύριο Ευάγγελο Καρλάφτη και όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Πειραϊκού Συνδέσμου που με εμπιστεύτηκαν και μου ανέθεσαν τη διεύθυνση του οδείου. Από τη θέση αυτή, καθημερινό μου μέλημα είναι να δημιουργηθούν και να τηρηθούν όλες οι προϋποθέσεις που κρίνονται αναγκαίες για να μπορεί το οδείο να προσφέρει υψηλού επίπεδου εκπαιδευτικά και καλλιτεχνικά προγράμματα στους μαθητές μας. Μέσα από καινοτόμες δράσεις, όπως ήταν το Summer Camp που λειτουργήσε με εξαιρετική επιτυχία για πρώτη φορά φέτος το καλοκαίρι, το Open Day που είχαν την δυνατότητα οι γονείς στις αρχές Σεπτέμβρη να έρθουν σε επαφή με όλους τους καθηγητές μας και να κάνουν δοκιμαστικά μαθήματα σε όλα τα όργανα, συναυλίες με καταξιωμένους μουσικούς, όπως ήταν η συναυλία με τον Δημήτρη Παπαδημητρίου, συναυλίες με μεγάλες ορχήστρες, Ακαδέμικα Αθηνών, Καμεράτα, Ορχήστρα Νέων Φίλων της Μουσικής, του Μεγάρου Μουσικής, πολλά και άλλα πολλά έχουν γίνει τη χρονιά που πέρασε. Και φυσικά, μην ξεχάσω να αναφέρω την ανελειπή συμμετοχή μας στις εκδηλώσεις του Δήμου και την εξαιρετική συνεργασία που έχουμε με την κυρία Σταυρούλα Μέκη, με την οποία έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε σήμερα εδώ, στην αίθουσα Βαρώνη Κίμων Ισραήλ, μαζί με τα παιδιά από το Δημοτικό Οδείο και με την οποία για πρώτη φορά και μετά από δική μου πρόταση, η οποία οφείλω να ομολογήσω έγινε αμέσως δεκτή, γιορτάσαμε την Πανευρωπαϊκή ημέρα μουσικής στις 21 Ιουνίου στον Πειραιά, όπως συνηθίζεται να γιορτάζεται σε όλες τις μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις πολλές δεκαετίες τώρα. Κλείνοντας, θέλω να εκφράσω βαθύτατες ευχαριστίες σε όλες τις καθηγήτριες και τους καθηγητές του Οδείου Πειραιώς, του Πειραϊκού Συνδέσμου, για το εξαιρετικό τους έργο και τη συνδρομή τους σε όλες τις εκδηλώσεις του Συνδέσμου. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες μας στην Γραμματεία Καλλιτεχνικού. Έχοντας πάντα ως προτεραιότητα τους μαθητές μας, προχωράμε με δέσμευση την καλλιτεχνική και παιδαγωγική εξέλιξη. Διαμορφώνουμε ισχυρές προσωπικότητες με υψηλά ιδανικά και εκλειπτισμένη αισθητική. Τιμώντας την ιστορία μας, κοιτάμε δυναμικά προς το μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Πολλοί από εμάς δεν το ξέρουμε. Και όμως, όπως δεν ξέρουμε